Δηλαδή, μου λες κάτι τέτοια σχόλια να τα γράφω στα τέτοια μου. Ναι, επί της ουσίας αυτό σου λέω. Λοιπόν, για να σας βάλουμε λίγο στο κλίμα, έκανα προχθές ένα story και έλεγα τι ωραία που είναι τώρα που άδειασε η Αθήνα και έχετε ξεκουμπιστεί όλοι στα χωριά σας και στα νησιά. Και κάποιοι ενοχλήθηκαν από αυτό και μου έστειλαν μηνύματα και μου είπαν ότι δεν θα έπρεπε να μιλάω έτσι και να είμαι πιο ευγενική και να μιλάω πιο όμορφα, γιατί είμαι και μορφωμένη, είμαι και ψυχολόγος. Αχ, αυτό και δεν μπορώ Και να όλα το αυτά. ακούω. Λοιπόν, ας το ξεκαθαρίσουμε μια και καλή, όχι μεταξύ μας, αλλά για τον κόσμο που μας ακούει. Έτσι. Ότι στόχος της ψυχοθεραπείας δεν είναι να γίνουμε όλοι κάπως ίδιοι μεταξύ μας. Ο στόχος της ψυχοθεραπείας είναι η αυτογνωσία και η αυτοπραγμάτωση. Και αυτό δεν είναι εφικτό όταν κανείς μονίμως φιλτράρει αυτά που λέει για να είναι αρεστός ή λιένει τις γωνίες του για να γίνει αποδεκτός. Αυτές είναι οι αγκυλώσεις που μας κάνουν να υποφέρουμε καθημερινά. Και σε επίπεδο σχεσιακό δεν είναι και τίμιο. Γιατί ο μόνος τρόπος για να σου δώσω την ελευθερία να αποφασίσεις αν με συμπαθείς πραγματικά. Που σε συμπαθώ. Έτσι, να τα λέμε και αυτά. Ή αν με αντιπαθείς και θες να με βγάλεις από τη ζωή σου, είναι αν έχω τοποθετηθεί στη μεταξύ μας σχέση με την αλήθεια μου, με αυτό που πραγματικά είμαι. Ακριβώς. Διαφορετικά παίζω ένα ρόλο και έτσι πώς εσύ θα αποφασίσεις τελικά τι θες να κάνεις μαζί μου. Είναι μια σχέση βασισμένη στην απάτη. Ακριβώς, δεν θέλουμε απάτες εμείς. Έτσι. Ούτε στις φιλικές μας σχέσεις, ούτε και στις επαγγελματικές. Να το λέμε και αυτά έτσι. Ο κάθε ψυχολόγος έχει το κοινό που το αξίζει. Βέβαια. Κάθε ψυχολόγος έχει τη δική του προσωπικότητα και οι θεραπευόμενοι του, οι πελάτες του, όποια λέξη προτιμάτε, αποτυπώνουν κάτι από την προσωπικότητα του θεραπευτή. Δεν θα αρέσουμε ποτέ όλοι σε όλους και δεν είναι αυτό και το ζητούμενο. Ακριβώς. Και να πούμε και αυτό ότι όλα αυτά τα φίλτρα του τι θα πει ο κόσμος στο τέλος είναι και αυτά που μας στέλνουν στην ψυχοθεραπεία. Οπότε πού καταλήγουμε. Κάτι τέτοια σχόλια. Τα γράφουμε στα τέτοια μας. Άντε, μπράβο.